Η Σοφία Μουτίδου. Η Πινελόπη Αναστασοπούλου. Η Σοφία Κουρτίδου. Και η Κρυσταλία. Σας καλωσορίζουν στο The Booth. Σήμερα κουβεντιάζουμε. Με ποιους τρόπους μπορούμε να κρατήσουμε μία σχέση ζωντανή? Φτάνει μόνο το σεξ? Μαλώνουν οι γονείς, παχαίνουν τα παιδιά. Τι μας κάνει και γυρίζουμε στους πρώην? Δάγκιος πυρετός η ατεκνία στην Ελλάδα. Κοινωνικό φαινόμενο ή τρόπο ζωής? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Booth. Τι χαμπάρια! Έχει γεμίσει τηλεόραση, εκπομπές. Χαμός γίνεται. Τώρα πια έχουμε αντιπάλους κανονικά. Ο στίβος είναι πάρα πολύ. Εγώ έχω ιδρώσει ήδη τώρα που είμαι στην εκκίνηση. Να σας πούμε ότι ύστερα από μεγάλη λαϊκή απέτηση που είδε ο κόσμος στη χθεσινή εκπομπή και είπε: πιο πολλά τηλέφωνα θέλουμε. Θα γυρίσουμε πάλι στα τηλέφωνα. Θα έχουμε τηλέφωνα και θα μας επιτρέπετε να βάζουμε και μια έρευνα στο τέλος για να επιβεβαιώνει το τηλέφωνο. Καταλάβατε. Έχει. Αυτό μόνο το επιστημονικό. Ναι, για να το πει πέρα τη φάση. Ότι κατεβάζει κούτρα μας. Έχουμε φροντίσει και έχουμε βρει έρευνες πληρωμένες που συμφωνούν με αυτά που λέμε εμείς. Είμαστε έτσι. Πια, έχουμε επάγγελμα. Δεν είμαστε τυχαίες. Είμαστε για να ακούμε και την εμπεριστατωμένη άποψη του ειδικού. Έχουμε σφραγίδα εδώ πέρα με επιστημονικό κύρος. Δεν λέμε αερολογία. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ, εδώ έχουμε ήχους, τα πάντα, χειροκροτήματα δικά. Μας εδώ πέρα ντόπια, εγχώρια χειροκροτήματα του κορονοϊού, τα ωραία, τα σωστά. Αυτό είναι ο ένας. Ένα τηλεφωνάκι. Τι έγινε, γιατί δεν με χτυπάει. Τηλεφωνάκι βεβαίως, το 2-11-2-12-2-130 το τηλέφωνο. Νόμιζα το ξέρει. Ή 2-13-0. Ή 2-13-0. Και έφαγε τέτοιο, μπλους κρίσα. Αυτό είναι. Να τους. Θα τον αφήσω άλλη μια φορά. Ξανά. Είναι και λίγο πραγνός ο κόκορας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου, κουκλάρα. Συγχαρητήρια σε όλες τις κυρίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Που θα συνεχίσετε και όλο το χειμώνα την εκπομπή να μας κρατάτε παρέα. Χριστούγεννα εδώ, πρωτοχρονιά εδώ. Πώς σε λένε, ποιο είναι το όνομα σου? Τέλεια. Είμαι η Αγγελική, 53 ετών. Μάλιστα. Και έχω ένα θέμα με το σύζυγο. Δηλαδή, έχω ένα 14χρονο αγόρι. Ναι. Το οποίο ο σύζυγος δεν εννοεί να καταλάβει ο μπάς ότι πρέπει να βγαίνει που και που με τους φίλους του, να κοινωνικοποιείται το παιδί, να έχει παρέες. Τον έχει αυστηρά? Γιατί φοβάται, όχι για τον λόγο. Ναι, ναι, τον έχει, δηλαδή του λέει να γυρνάει νωρίς, να μην βγαίνει, τι του λέει, ας πούμε? Καθόλου να μην βγαίνει. Καθόλου να μην βγαίνει. Όταν βγαίνει, βγαίνουμε μαζί δηλαδή. Και το παιδάκι, ας πούμε, έτσι με τους φίλους του, πώς νιώθει, που προφανώς θα πηγαίνουν κανένα σινεμά κτλ. Όχι, δεν πάνε. Δεν έχει πάει μέχρι στιγμή σινεμά. Όχι, λέω, που πάνε οι άλλοι, το παιδί τζιλεύει, στεναχωριέται, πώς είναι? Το παιδί, επειδή το μεγάλωνα εγώ το παιδί, δηλαδή με περισσότερες ώρες εγώ μαζί με το παιδί, το αφήνω κρυφά. Τις ώρες που ταξιδεύει ο μπαμπάς του ή που θα αργήσει στη δουλειά και ξέρω που πάει. Με ποιους κάνει παρέα, με τους μαθητές του, είναι χρόνια μαζί από το δημοτικό. Αποκλεισμένο το παιδί. Το θέμα μου είναι ότι γίνεται κρυφά όλο αυτό, με αποτέλεσμα να έχω διπλή ευθύνη. Ναι, εξαναγκάζεσαι να κάνεις κάτι κρυφά, που, ότι άμα συμβεί κάτι, μετά που να το δικαιολογείς κτλ. Να του μιλήσεις, δηλαδή τι είπε όταν του μίλησες? Όχι με τίποτα ή να... Πάρα πολλές φορές του έχω μιλήσει ότι όπως εμείς έχουμε ανάγκη να βγαίνουμε με τους φίλους μας, έτσι έχει και το παιδί, να πάνε μια βόλτα, να πάνε ξανά να φάνε μια κρέπα. Εδώ γύρω στη γειτονιά, δεν είπαμε να βγει τη νύχτα, ας πούμε. Ρε, εσύ, Αγγελική, να σε ρωτήσω, ποιο είναι το όριο που θέτει ο άντρας σου? Τι λέει, ας πούμε, να γίνει 18 ή να γίνει 32, τι λέει? Δεν έχει τέτοιο όρο. Όχι, απλά... όχι, δεν είπα όρο. Λέω, ποιο όριο θεωρεί αυτός? Λέει, κάτσε, είναι μικρός 14, να γίνει 20. Ποια φράση χρησιμοποιεί, ποιον αριθμό? Καμία. Καμία. Δεν θα βγει ποτέ το παιδί, θα είναι σόκλειστο? Δεν λέει πότε θα βγει. Okay. Αδέρφια δεν έχει? Έχει, μια αδερφή πολύ πολύ μεγαλύτερη. Α, αυτήν πώς τη χειριστήκατε την περίπτωση? Είναι από άλλο γάμο, τον πρώτο μου γάμο η κόρη μου. Οκ, okay, οπότε δεν είχε λόγο. Με τον... ναι. Ναι, ωραία. Άρα λοιπόν... Δεν είχε λόγο, ήταν αρκετά μεγάλη. Ναι.
Κοίταξε, ναι. Ξανά είμαστε όταν, ήσασταν μαζί. Ναι. Αγγελική, κοίταξε να δεις, και εγώ είχα ένα πατέρα πάρα πολύ αυστηρό, ο οποίος όταν όλοι πηγαίναν βόλτα, εγώ γύρναγα. 9 η ώρα ήταν το πίσω, ό,τι να είναι. Είναι πάρα πολύ δυσάρεστο αυτό, πάρα πολύ, να μην καταλαβαίνει. Πάλι η μαμά μου έκανε ό,τι μπορούσε, κλασικά. Και άστο παιδί και τα λοιπά. Ακόμα και για τα ρούχα με νέκρινε η μαμά μου. Έλεγε αυτό δεν μ' αρέσει. Για ρωτώ λίγο τη μαμά σου. Αν η μαμά ήταν οκ. Okay. Δυσκολεύτηκα πολύ να βγω. Πήγα διακοπές πρώτη φορά όταν έγινα 19 χρονών. Όλοι μου οι φίλοι είχαν πάει και εγώ δεν πήγαινα πουθενά. Δεν μ' άφηνε να βγαίνω, εννοείται, κλαμπ μπαρ, δεν τα ήξερα αυτά ποτέ. Έτσι, 12 η ώρα ήμουνα στο πανεπιστήμιο, ήθελε να γυρνάω στις 12, που είναι αδύνατον. 12 ξεκινούσαν τα γλέντια. Και κάπου εκεί εγώ είπα ότι το μεγάλο όχι στα 20 μου. 19-20 που είπα όχι, εδώ θα κάνω ό,τι θέλω και γύρναγα χαράματα, ας πούμε. Δεν ξέρω, το παιδάκι πώς το βλέπεις, αγωνιστικό? Πώς είπατε, δεν κατάλαβα. Το παιδάκι είναι αγωνιστικό, λέει θα ξεσηκωθώ, τι θα κάνω, είναι και στην εφηβεία. Ναι, μου λέει εγώ δύο χρόνια θα αντέξω ακόμα, μόλις λέει πατήσω το 18, τελείωσε, μου λέει δεν θα τον ακούω. Ωραία, άκου Αγγελικούλα, θα το κουβεντιάσουμε τώρα όλες μαζί. Ναι. Η γνώμη μου είναι ότι θα δοθεί λύση σιγά σιγά και λίγο πιο νωρίς από τα 18. Θα το κουβεντιάσουμε τώρα και θα δεις. Σε φιλώ και σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Είναι απίστευτο αυτό με τους γονείς. Το ότι πάντοτε σκέφτονται ότι μέχρι το παιδί να γίνει 18 είναι λες και μετά ότι θα πατηθεί ένα μαγικό κουμπί και ότι μετά ξαφνικά το παιδί. Το κράτος το έχει κάνει αυτό, ναι, με την ηλικία των 18. Απλώς είναι απίστευτο το ότι αν αυτό δεν γίνεται και σταδιακά, οι γονείς πρέπει να έχουν αυτό στο μυαλό τους. Εγώ, ας πούμε, πέρασα για σπουδές 17 χρονών γιατί κέρδιζα χρονιά. Και εκεί που μου σπίτι μου ξαφνικά πήγα στη Θεσσαλονίκη από την Αλεξανδρούπολη που μου στην επαρχία και θα μπορούσα να γυρίζω ό,τι ώρα θέλω και να κάνω ό,τι θέλω. Το παιδί λοιπόν μετά μπορεί να περάσει στο άλλο άκρο. Έτσι ακριβώς. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει. Το που είσαι 18 δεν σημαίνει. Ναι. Τέλεια. Ό,τι θέλω. Την ημέρα που έγινα 18 πήγα και έκανα το πρώτο μου τατουάζ. Γιατί το είχα στο μυαλό μου, τους το έλεγα, τους έλεγα, δεν με αφήνετε, ωραία, εγώ στα 18 μου, τη μέρα που θα κλείνω τα 18 θα πάω και όντως το έκανα για να σηματοδοτήσω αυτή τη, γιατί και οι δικοί μου γονείς ήταν πάρα πολύ αυστηροί, δεν με άφηναν να βγαίνω, βγαίναν όλοι και εγώ όχι και όλα αυτά. Δεν μπορώ να πω ότι μου έκανε κακό αυτό, όμως αυτό που θέλω να πω είναι ότι, αυτό που λέει η Σοφία, ότι ο άπαξ και μπορείς, μετά θες να τα κάνεις όλα. Και αυτό είναι πολύ πιο επικίνδυνο και αυτό πρέπει να το επικοινωνήσεις με έναν τρόπο. Ότι αν το παιδί το έχεις καταπιεσμένο, όπως το ίδιο συμβαίνει και με τους συντρόφους μας. Αν τον άλλον τον καταπιέζεις, θα βρει τρόπο, θα ψάξει να βρει, να επινοήσει τρόπο για να κάνει κάτι παράνομο, κάτι κακό, κάτι που δεν πρέπει. Οπότε, όσο πιο ελεύθερο έχεις έναν άνθρωπο, ξέρω ότι. Το έχουμε πει πολλές φορές με τη Σοφία, ότι δεν υφίσταται αυτός ο όρος, αλλά χάρη στην κουβέντα πρέπει να πούμε ότι ναι, το λέμε στην καθομιλουμένη. Τότε ο άνθρωπος νιώθει ελεύθερος και δεν έχει την ανάγκη να κάνει κάτι που θα σε στεναχωρήσει, θα σε φέρει σε δύσκολη θέση, θα είναι επικίνδυνο για την υγεία του ή για την υγεία της οικογένειας. Και θα γνωρίζεις ότι είναι η κούτρα μας. Πες σε Κρυσταλλιά. Θα γνωρίζεις και τι κάνει το παιδί στη ζωή του. Επίσης, οι γονείς όταν γίνονται γονείς, ξεχνούν ότι κάποτε ήταν παιδιά και αυτοί και ότι είχαν και αυτοί κάποιες ανάγκες από τους γονείς τους, την κατανόηση, την εμπιστοσύνη, όλο αυτό. Ξαφνικά είναι σαν να μπαίνει ένας ρόλος, το καταλαβαίνω το φόβο, είναι λογικό να φοβάσαι για το παιδί σου, αλλά όσο πιο πολύ το προστατεύουμε, το κάνουμε, ξέρεις, ναι, από κάποιον πάντα εξαρτάται, δεν θα μπορεί να. Και όχι μόνο προς την ελευθερία, αλλά ως προς και την επικοινωνία και ως προς την επικοινωνία με τα παιδιά. Όταν μας ρωτάνε κάτι, τι σημαίνει αυτό, τι είναι και θεωρούμε ότι δεν είναι αρκετά μεγάλο το παιδί. Υπάρχει για όλα τρόπος. Τα παιδιά χρειάζονται ειλικρίνεια, όπως ακριβώς θα μιλούσαμε σε ένα φίλο μας, με τον τρόπο που μπορούν να το κατανοήσουν. Αν σε ρωτήσει δηλαδή τι είναι το σεξ, με τον τρόπο που μπορεί να το κατανοήσει. Και επίσης, παιδιά, υπάρχει το και κάτι που λέγεται η κούτρα μας. Δηλαδή, πώς το λέει η παροιμία, να το έχει κούτρα σου να κατεβάζει ψήρες. Που σημαίνει ότι κρατώντας τον άλλον μες στο σπίτι, δεν σημαίνει ότι θα αναπτύξει τα χαρακτηριστικά του. Έτσι. Αυτό που είναι να το κάνει, θα το κάνει. Εγώ είχα πάρα πολλούς μαθητές που ήμασταν πιτσιρίκια και καπνίζαν μόλις βγαίναν τη γειτονιά. Εγώ δεν κάπνιζα γιατί δεν το είχα. Κατάλαβες, ναι, ναι, μου το είχαν περάσει, ναι, ναι, δεν το είχα μόνη μου. Δεν πρόκειται δηλαδή επειδή το παιδάκι αυτό δεν πάει, θα το προφυλάξεις. Άμα θέλει να κάνει, τα πάντα θα κάνει. Ναι. Όσο χρόνο και να είναι. Για το ψυχανεμίζεσαι λίγο τι παιδάκι έχεις και μέχρι πού το αφήνεις και. Όπως και με την αθυροστομία που είχαμε μια κουβέντα αντίστοιχη. Ναι. Παιδιά που μπορεί να είναι σε ένα αθυρόστομο περιβάλλον, μπορεί να μην θέλουν, ναι, να χρησιμοποιήσουν αυτές τις λέξεις ακριβώς γιατί τις έχουν απενεχοποιήσει. Δήμητρα, η κόρη μου, είναι σε ένα περιβάλλον που βρίζουμε κατάπαυστα, οι πάντες. Γονείς, φίλοι, γίνεται κόλαση. Όχι ο ένας τον άλλον, ούτε το παιδί, έτσι, ναι, να το διευκρινίσουμε. Χρησιμοποιούμε πάρα πολύ βρυσίδι. Το παιδί έχει ένα φίλτρο και δεν βρίζει. Ναι. Είναι πολύ περίεργο. Εγώ ήμουν σε ένα σπίτι που δεν βρίζαν καθόλου. Κόλαση. Από μικρή. Και λες,
Αυτό, ας πούμε. Αν στο παιδί του πει, αυτό είναι κακιά λέξη, δεν θα το ξαναπεί. Το παιδί εννοείται ότι θα θέλει να το ξαναπεί. Το θέμα είναι πώς θα το επικοινωνήσουν στον μπαμπά του αυτό, γιατί αυτά τα ξέρει ναι. η κυρία με την οποία μιλήσαμε. Το θέμα είναι τι θα πει, πώς με τι. Ή θα περιμένει το τατουάζ τα 18 σαν και σένα. Θα ψήσουμε το μπαμπά να αφήνει το παιδί να κάνει αυτό που θέλει. Γιατί ο Σονούπου θα κάνει επανάσταση το παιδί. Ναι. Και επίση δηλαδή, ο μπαμπά λείπει πολλέ ώρε από το σπίτι. Έδωσε όριο. Ο μπαμπά λείπει και πάρα πολλέ ώρε από το σπίτι, οπότε εκεί καταλαβαίνουμε. Εξαναγκάζονται στο ψέμα. Όχι, δεν έχει εμπιστοσύνη στο παιδί του, γιατί δεν το μεγαλώνει και εκείνο να δει το παιδί του πώ μεγαλώνει. Δηλαδή κάτι. Όταν δεν έχουμε εμπιστοσύνη στα παιδιά μας, κάτι δεν κάνουμε καλά και εμείς. Δεν φταίει ο άνθρωπος, θα δουλεύει, φαντάζομαι. Θέλω να πω ότι επειδή... Αλλά δύο φορές, ας πούμε, εξαγχώνεται, γιατί σου λέει δεν μπορώ να το ελέγξω εγώ. Επειδή αυτό. Υπάρχει μεγάλο θέμα όταν συμβαίνει κάτι σε μια οικογένεια και ο ένας γονιός έχει μια άποψη και ο άλλος γονιός έχει μια αντίθετη άποψη. Ναι. Υπάρχει πάντα μια σύγκρουση του τύπου δεν με υποστηρίζεις. Δεν υποστηρίζεις. Ναι, είναι χρή. Με κάνεις να φαίνομαι μπροστά. Έχουμε αυτή τη σχετική άσχετη έρευνα. Βάλτε την λίγο. Είναι σχετική με αυτό, Σχετική άσχετη. Ναι, πάμε. Πολύ ωραία. Να έχει τα δύο. Δεν είναι λίγες οι φορές που συναντάμε παιδιά που συχνά μιλούν άσχημα για τον έναν από τους δύο γονείς. Γιατί συμβαίνει αυτό? Σε σχετική έρευνα, στην οποία συμμετείχαν 247 άτομα που είχαν βιώσει φαινόμενα γονεϊκής αποξένωσης, το 1 τρίτο των παιδιών συχνά απέφευγε να συναντήσει τον έναν από τους δύο γονείς. Η γονεϊκή αποξένωση είναι μορφή ενδοοικογενειακής βίας και έχει καταστροφικές συνέπειες για παιδιά και γονείς. Μία από αυτές είναι και η παιδική παχυσαρκία, αφού το παιδί χωρίς κανόνες δεν μπορεί να αναπτύξει την ικανότητα να κάνει σωστές επιλογές σε σχέση με τη διατροφή του. Ο αυταρχικός τύπος γονέα απαιτεί μεγάλη πειθαρχία του παιδιού σε σχέση με κανόνες που θέτει, χωρίς να αντισταθμίζει με ανταπόκριση στις ανάγκες του. Ο οριοθετημένος τύπος γονέα επιδεικνύει και υψηλή απαιτητικότητα και υψηλή ανταπόκριση. Ο επιοικής δεν παρέχει πειθαρχία και είναι πολύ αποκριτικός στις απαιτήσεις του παιδιού. Ενώ ο αμελής γονέας ούτε απαιτεί ούτε ανταποκρίνεται. Είναι αδιάφορος και δεν θέτει κανόνες στο παιδί του. Την ισορροπία πετυχαίνει τελικά ο οριοθετημένος τρόπος διαπαιδαγώγησης, ο οποίος συνδυάζοντας τη γονική ευαισθησία ως προς τη διατροφική αυτονομία του παιδιού με σαφή οριοθέτηση, φαίνεται να δημιουργεί το βέλτιστο περιβάλλον για το χαμηλότερο κίνδυνο εμφάνισης υπερβάλλοντος βάρους στο παιδί. Και σχετίζεται με την καλύτερη εξέλιξη του παιδιού σε διάφορες πτυχές της κοινωνικοποίησής του. Για, το κατάλαβα. Τελικά εγώ από διαπαιδαγώγηση υπάρχει. Ναι. Ναι. Θέλω να καταλάβετε όλοι, παιδιά, ότι δεν τρώμε εμείς απλά. Καμία σχέση, εντάξει. Εγώ ήμουν πολύ αδυνατό παιδάκι. Για απλά κατόπα. Εγώ δεν έτρωγα μικρή. Είδες όμως, τελικά το ρίχνουν στο φαΐ, δεν τα προσέχουν τα παιδιά. Πώς θα έλεγες τον εαυτό σου, οριοθετημένο γονέα. Μεγάλη στιγμή τώρα. Κοίταξε να δεις, επειδή την διάβασα την έρευνα, γιατί με ενδιαφέρει, παίζω κάπου ανάμεσα. Δηλαδή, εγώ στο πρώτο μου παιδί, ας πούμε, έκανα. Επίσης, το δύο παιδί παίζει ρόλο. Ναι, από ό,τι λένε, έκανα ένα λάθος, γιατί τις έκανα όλα τα χατήρια. Δεν ήθελα να τις φωνάξω, δεν ήθελα να την βάλω τιμωρία, δεν ήθελα να χρησιμοποιήσω αυτές τις λέξεις καθόλου. Και το παιδί μου, το πρώτο είναι αρκετά. Έως πάρα πολύ ζωηρό και λένε ότι φταίω εγώ που δεν έβαλα τα όρια μου. Εντάξει, δεν είναι και στην προσωπικότητα, ρε παιδιά. Πιστεύω είναι πολύ. Απλά λίγο ξέρω. Αλλά γενικά είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλω να βάζω. Βλέπω ότι αποδίδει όταν εξηγεί στο παιδί σου τους λόγους που θέλεις να κάνει κάτι ενώ αυτό δεν θέλει, δεν ξέρει. Φουλ, εμένα μόνο έτσι. Δηλαδή, άμα του δίνεις κάθε μέρα να τρώει σοκολάτες γιατί θέλει, λογικό είναι το παιδί. Όχι, θέλει. Έτσι. Κάποια στιγμή πρέπει το παιδί να του εξηγήσει ότι αυτό δεν είναι μια τροφή η οποία το βοηθάει. Το μεγαλύτερο μέρος Κρυσταλία θα είναι να κουράζεται το στόμα σου. Ω Παναγία μου! Να μιλάς. Σου έρχονται. Να μιλάς. Πάντως υπάρχει εδώ πέρα, είναι όπως το παιχνίδι με τον καλό και τον κακό αστυνομικό, όλο αυτό με τους γονείς. Δηλαδή, πάντοτε υπάρχει ένας από τους δύο γονείς, ο οποίος θα είναι ο πιο αυστηρός και συνήθως αυτό τα παιδιά. Ποιος είναι πιο αυστηρός πάντα? Η μάνα, συνήθως. Ξέρεις, εγώ θα έλεγα ο πατέρα. Εξαρτάται. Τον πατέρα θα σου πω. Τώρα, έχει να κάνει με τα πρότυπα, το πώς έχει μεγαλώσει ο καθένας, αλλά θεωρητικά πάντα η μάνα. Είναι αυτή που ενστικτοδός έχει το μην πας εκεί να. Ο μπαμπάς είναι και λίγο σαν τα παιδιά. Σωστό. Που έχει το ότι πάμε στο Λούνα Πάρ, θα το πάρω το μωρό, ξέρω εγώ να το πετάω στον αέρα. Ή ακριβώς επειδή μπορεί να δουλεύει είναι πάρα λίγο... πολύ. Εξαρτάται από την οικογένεια. Μπορεί να δουλεύει πάρα πολύ. Θέλει λίγο να αντισταθμίσει την έλλειψη του, κατάλαβες, την απουσία του. Αλλά κάνοντας, ότι τα παιδιά τα αντιλαμβάνονται όλα και με τα χρόνια παιδιά καταλαβαίνουν ακριβώς και αυστηρότητα πώς είναι. Να ολοκληρώσω όσον αφορά αυτό που ήθελα να πω για την κοπέλα, τέλος πάντων, μας πήρε τηλέφωνο, ότι το γεγονός ότι έχεις πάρει το μέρος του παιδιού. Μπορεί να σε φέρει σε μία ρήξη με τον σύζυγό σου. Πρώτα πρέπει να το λύσετε εσείς μεταξύ σας. Δηλαδή, πρέπει εσύ με έναν τρόπο να του δείξεις τον τρόπο να μην έχει αυτή τη συμπεριφορά. Και μετά να πάτε στο παιδί σας.
Γιατί αν έχει ο καθένας διαφορετική συμπεριφορά, το παιδί θα μπερδευτεί, θα αναπτύξει θυμούς, θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Μεταξύ σας λύστε το. Εσύ πρέπει να τον βάλεις στη θέση. Θα χωρίσετε, κούκλα μου, σιγά σιγά κι εσείς. Θα χωρίσετε. Το παιδί θα βγαίνει ό,τι ώρα θέλει και θέση με ένα από τους δύο. Αυτά μπαίνουν σε σιγά. Τι είναι αυτό το ωραίο που κρατάς. Αυτό, παιδιά, έκανα ώρα να καταλάβω πως είναι έτσι. Ναι. Είναι πολύ ωραίο, το βλέπεις. Και το λένε γιόγκα. Να σου δείξω εγώ που μου το δείξαν πριν που λείπατε. Δείτε, αυτό εδώ πέρα κλείνει. Έχει εδώ πέρα το μαγικό κουμπάκι. Α, δεν ξέρω πώς κλείνει όμως. Αυτό το δείξαν μόνο πώς ανοίγει. Θα το κλείσετε. Αλλά δηλαδή είναι για να είναι και τάμπλετ. Απόλυτο Android Multimedia Tablet. Ενσωματωμένη βάση σας επιτρέπει να χρησιμοποιείτε σε 4 διαφορετικά modes. Αυτή η καινοτομία είναι ιδανική για να απολαμβάνετε εντυπωσιακή οθόνη αφής Full HD, IPS 320 nits, 4 GB RAM, 64. Είναι πολύ καλό, παιδιά, πάρα πολύ. Είναι οθόνη αφής. Θα θέλαμε να τα ανοίξουμε, να το φορτίσουμε λίγο, να το δούμε πώς είναι τα χρώματα, αν μπορούμε. Και ένα Toyota Aygo μαζί με το tablet, δώρο, στο 14999. Αυτό το υπέροχο αυγουλάκι, το δημοφιλές μικρό της Toyota. Το τρευρεστό, ποσέ, με ιδιαίτερο μοντέρνο μάτσο. Σκράμπλ, δεν είναι ακριβό, είναι αξίας 11.000 ευρώ, αλλά απλώς κανείς δεν έχει αυτά τα λεφτά να το πάρει. Οπότε σαν δώρο μπορείτε κάλλιστα να το εκμεταλλευτείτε. 14.99, αμάξι και στο επόμενο τηλέφωνο μετά το break. Πού είπα. Αυτό ξέρω το Buena Vista Social Club. Πολύ σημαντικό. Και το Buenos Dias. Τους έχω δει. Ισπανικά είναι. Φυσικά. Και έχω γράψει κι εγώ στίχους. Τα ισπανικά. Φυσικά. Ξέρεις λοιπόν ισπανικά. Εντάξει, τώρα σας κοροϊδεύω. Τα μιλάω ακτέστος. Εγώ ξέρω το πιο βασικό. Φυσικά. Μίλα. Δηλαδή... Μαρία Δελμπάριο Σόι. Μία, ας πούμε, λέξη Μαρία Λαδελμπάριο Σόι. Ας πούμε, αυτή είναι μία λέξη πανική. Δώσε μας λίγο ακόμη πόνο. Αυτό σημαίνει, αυτό μόλις είπα, είναι ότι Μαρία είναι κάτω από τον ήλιο και καίγεται. Σόι είναι ο ήλιος. Πώς το σώμα όλο μαζί. Μαρία Λαδελμπάριο Σόι. Αυτό ξέρεις μόνο, παιδάκι μου. Εγώ ξέρω πάρα πολλά. Μου θυμίζει το Elite. Να στραμπολίξω. Ωραία. Αλεχάνδρο Δεκαζούλου, Ελλάδα, μπορεί να τι θα πουλήξα. Δεν το είπε. Το κορίτσι είναι χαζό. Είναι χαζό. Κοροϊδεύει, ξέρει ή δεν ξέρει, λέγεται. Δεν ξέρει, παιδί μου, είναι χαζό. Παιδιά, εγώ ξέρω να το πείθω, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, εγώ ξέρω, εγώ ξέρω το πιο βασικό πράγμα που πρέπει να ξέρει κανείς στα ισπανικά. Τι? Ξέρω τα ονόματα από όλα τα μεξικάνικα εστιατόρια. Αυτό δεν είναι. Δεν πειράζει, είναι το ό,τι πιο κοντινό είχα. Εγώ ξέρω και τένες και ριδομείο και τεπάσα, μπορεί και με πόνες να καράσει. Ορίστε, να το. Ορίστε. Πολύ πιο κοντά από την Κρυσταλλία, αν τα λέμε αυτά. Η Κρυσταλλία έχει προφορά σε αυτό που είπε. Πάντα έχω προφορά, έχω το άτομο. Είχε Ιταλική. Είναι για το ξεκάρβωμα η προφορά. Τι συμβαίνει. Σπάντα τζάμια εδώ, τα κρύσταλλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Αχ, τι ωραία φωντούλα. Γεια σου, ποια είσαι? Είμαι η Μαρία. Γεια σου, Μαρία. Αρχικά φιλιά σε όλα τα κορίτσια, είστε υπέροχες όλες. Φιλάκια, μαράκι μου. Μαρία, πόσο λοιπόν, χρονών είσαι? Είμαι 25. Ναι. Είμαι σε σχέση 3 χρόνια. Η οποία σχέση είναι πολύ όμορφη. Ναι. Είμαστε έτσι πολύ δοτικοί ο ένας με τον άλλον, πολύ ειλικρινοί, σεβόμαστε ο ένας τον άλλον. Υπάρχει αγάπη, υπάρχει κατανόηση, υπάρχει όλα αυτά τα όμορφα. Αλλά τι δεν υπάρχει? Αλλά δεν υπάρχει πάθος, δεν υπάρχει διεκδίκηση, δεν υπάρχει αυτή η λίγο ένταση που καθιστά μια ερωτική σχέση, ερωτική. Δηλαδή, ερώτηση. Ξέρω πώς να το εξηγήσω. Μαρία, όταν ναι. λες ένταση, εννοείς το πάθος ή εννοείς ότι δεν με ζηλεύει, δεν το νιώθω ότι με θέλει, τι ακριβώς? Ναι, είναι όλα αυτά μαζί. Είναι ναι. δηλαδή νιώθω εσύ ότι είμαστε ζηλεύεις, σε μια... Εσύ το εκδηλώνεις, έχεις τέτοια... Όχι, δεν είμαι ούτε εγώ πια έτσι. Δηλαδή okay. ήμουνα μέχρι ένα σημείο, μετά κατάλαβα ότι αυτός δεν λειτουργεί έτσι. Mm-hmm. Και ότι βασίζεται πιο πολύ στην αγάπη και σε όλα τα άλλα συναισθήματα mm-hmm. παρά mm-hmm. αυτά. Και υπάρχουν στιγμές λοιπόν που νιώθω ότι όλα αυτά που έχουμε είναι πολύ πιο σημαντικά από όλα τα άλλα. Ακριβώς. Πολύ ωραία τα λες. Και ότι μπορούμε να προχωρήσουμε έτσι και να προσπαθήσουμε να
να ξεπεράσουμε τα υπόλοιπα. Και υπάρχουν άλλες φορές που νιώθω ότι είμαστε πολύ μικροί και ότι είναι πολύ νωρίς για να είμαστε σε μια σχέση που έχει καταλήξει να είναι σαν να έχουμε μια τέλεια φιλική σχέση. Να σε ρωτήσω κάτι, Μαρία μου, με τα ωράρια σας πώς είστε? Δουλεύετε, δηλαδή μπορεί να σας έχει φάει, ας πούμε, η καθημερινότητα και να μην προλαβαίνετε να δείτε ένα τον άλλον και να υπάρχει μια κούραση, ας πούμε, στην καθημερινότητα? Προσπαθώ να το δώσω. Ναι, υπάρχουν κάτι γενικότερα προβλήματα αυτό το διάστημα και, και από τις δύο πλευρές, αλλά δεν θεωρώ ότι μας επηρεάζουν αυτά. Δηλαδή ήταν εξ αρχής η σχέση έτσι. Εγώ υπέθετα ότι θα αλλάξει κάτι στην πορεία. Α, ήταν εξ αρχής έτσι? Ναι, ναι, ήταν έτσι. Ήταν έτσι. Okay. Κοίταξε, είναι πολύ σημαντική η σεξουαλική επιθυμία σε ένα ζευγάρι. Okay. Για κάποιους είναι προτεραιότητα, για κάποιους άλλους πάλι όχι. Για μένα, αν με ρωτάς, ναι, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Δεν είναι ο πρωταρχικός ρόλος σχέση. Κατάλαβες. Αλλά η αγάπη, το νιάξιμο, και δεν έχει να κάνει με την ηλικία για μένα αυτό, το να περνάς καλά με τον σύντροφό σου. Αλλά αν δεν νιώθεις ότι γουστάρεστε, δηλαδή είναι άλλο να μην έχω χρόνο, είναι άλλο να συμβαίνει κάτι στις ζωές μας, είναι άλλο να, λίγο η ρουτίνα, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε σαν την πρώτη μέρα. Εσύ μου λες ότι δεν είστε και σαν δεν ήταν ούτως ή άλλως έτσι η πρώτη μέρα. Λέει αυτό. Όχι, δεν ήταν. Ήμασταν έτσι εξ αρχής. Ήταν έτσι πολύ ήρεμο από την αρχή. Δηλαδή δεν υπήρχε ούτε στην αρχή το να. Άρα ουσιαστικά μου λες ότι δεν είναι εκδηλωτικό σαν χαρακτήρας. Το δείχνει με άλλο τρόπο. Δηλαδή αυτός θεωρεί ότι μου το δείχνει και ότι εγώ δεν το βλέπω. Πες μας τον τρόπο για να ακούσουμε και να το συζητήσουμε. Με το να μου μαγειρέψει, να έρθει να με πάρει από τη δουλειά, να με πάει στη δουλειά, να μου πει να βρεθούμε, να μου κάνει μια έκπληξη. Τελευταία δηλαδή, ερώτηση. Υπάρχουν αυτά. Τελευταία ερώτηση, γιατί τελειώνει και ο χρόνος μας, Μαρία μου. Ναι. Την ώρα που είσαστε σεξουαλικά, έχετε μια επαφή εκείνη τη στιγμή, τα βρίσκετε, είστε καλά όταν είστε μαζί? Ή θέλεις κάτι άλλο που εκείνος δεν μπορεί, ας πούμε, να στο δώσει? Δεν έχω καταλήξει σε αυτό, να σας πω την αλήθεια. Okay, μαράκι μου, σ' αφήνω και το συζητάμε με τα κοριτσιά, άκουσέ μας. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κουλιά. Να, εγώ τώρα σε αυτές τις περιπτώσεις λίγο θυμώνω. Τι να γράψουμε? Γιατί ένιωσα ότι είναι. Είπε η κοπέλα, έχουμε μια τέλεια σχέση, αγαπιόμαστε, υπάρχει σεβασμός, είναι όλα τέλεια. Είναι πολύ καλός μαζί μου, μαγειρεύει, μου κάνει εκπλήξεις, αλλά. Να ρε παιδί μου, δεν υπάρχει μια ένταση. Σωπητικό, φρικτή. Αυτό ψάχνουμε όλοι από τις σχέσεις μας, να σου πω. Έναν άνθρωπο να μας καταλαβαίνει, να περνάμε ωραία, να μας κάνει εκπλήξεις, να μας αγαπάει, να μας σέβεται. Ναι, αλλά εγώ δεν θέλω να μην ξεχάσει. Θες και αυτό. Όχι. Θες. Για είναι 25 ετών η κοπέλα. Αυτή η βαρεμάρα, ναι. Είναι 25 ετών. Θέλω να πω, δεν είναι 55 ετών. Παιδιά, ο έρωτας είναι κάτι πολύ σημαντικό στη ζωή. Όταν είπε ένταση, δεν είπε ότι δεν είναι ερωτευμένη. Όχι, ένταση. Κατάλαβα, όχι, είπε ένταση. Το πάθος μου λέει. Γι' αυτό είπα. Ένταση εννοεί να σε εκδικεί, να σε ζηλεύει αυτό, ή ένταση εννοεί να ποθεί το ένα στον άλλο, να σε γουστάλει? Γι' αυτό τη είπα. Στο κρεμάτι, α πούμε, όταν είστε μαζί. Περνάνε τέλεια. Για να αλλαγή σαν να είσαι οίκο ή βιγυρία. Έρχεται την πέρα, τη μαγειρεύει. Στο σεξ, δεν ξέρω, από την αρχή δεν ήταν καλά. Δεν την είδες, ήταν αβέβαιη ακόμα και στο σεξ. Παιδιά, κάτι άλλο. Από την αρχή το σεξ δεν ήταν καλά. Όχι, τη ρώτησα πολλές φορές, Πινελόπη. Ήταν ξεκάθαρη σε αυτό. Γι' αυτό λέει, από την αρχή δεν ήταν έτσι. Ούτε στο σεξ εκδηλωνόταν. Με τον τρόπο δηλαδή, που εκείνη ζει έναν γάμο στα 80 της. Είναι 25 και λέει, μήπως τελικά είμαστε μικροί. Ναι, εκεί ήθελα να σου πω. Εγώ κατάλαβα ότι είναι από τις περιπτώσεις γυναικών που θέλουν αυτό το μια μανούρα για να νιώθουν ότι όχι, δεν είναι μανούρα. Εδώ δεν κυλάει τίποτα. Δεν κατάλαβα. Λέμε. Μα δεν είπε ότι δεν κυλάει τίποτα. Λέει, έρχεται, με παίρνει, πάμε, περνάμε ωραία. Είχε γλύκα στη φωνή της ότι όλα είναι τέλεια. Γιατί να μην τον έχει φίλο τότε αυτόν? Ναι. Αυτό δεν κατάλαβα. Δηλαδή εσύ θέλει να τσακώνεσαι για να περνά καλά σε μια σχέση. Όχι, αλλά ο έρωτας θέλει διεκδίκηση. Είναι τελείως άλλα τα. Πάθος διεκδίκηση. Ναι. Τι διεκδίκηση να έχεις δηλαδή μέσα στη σχέση, αν είσαστε καλά? Σωστό. Γιατί να με διεκδικήσεις? Ναι, αυτό λέμε όμως. Είναι 25 χρονών η κοπέλα, δεν έχει παιδιά. Πρακτικά εννοώ. Δεν έχει υποχρεώσεις. Ή θα πει όμως καλά. Τι θα πει διεκδίκηση μέσα στη σχέση? Παιδιά ήταν από 20 χρονών μαζί του. Ακόμα και το βλέμμα του άλλου. Δεν χρειάζεται να σε ζηλέψω και να σου πω ποιος είναι αυτός τώρα που αυτό. Ναι, ξέρεις τι, μάλλον δεν είναι. Εσείς μιλάτε τώρα για μια σχέση ζωής. Έχετε τα παιδιά σας. Μισό λεπτό. Είναι τελείως διαφορετικό. Είστε κατεστραμμένοι. Η κοπέλα, ναι, τελείως η ζωή σας. Είστε μανάδες, είστε βαρετά. Τίποτα, θα σας μιλήσω εγώ που δεν έχω παιδιά. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Η κοπέλα είναι από 20 χρονών μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Θα έρθει η στιγμή ενδεχομένως όπως την ακούω. Ναι. Δεν σημαίνει κάποιοι άνθρωποι μπορεί να είναι από μωρά παιδιά μαζί και να ζήσουν μια ζωή ευτυχισμένη. Η συγκεκριμένη. Το βλέπεις εκεί πέρα, γλυκοχαράζει από μια χαραμάδα, θα έρθει η ζωή που δεν έζησε. Αυτό. Το βλέπεις. Είναι εκεί, τη φωνάζει. Κάποια, θέλει να το ζήσει, κάποια στιγμή θα της το σκάσει. Δηλαδή, ακριβώς. Κάποια στιγμή θα την ενοχλήσει τόσο πολύ, απλώς. Θα ξεχάσει και αγάπες και ωραίους. Με έχετε χάσει τελείως, αλήθεια σας το λέω. Γιατί
πήρε. Γιατί δε, εγώ κατάλαβα κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που είπε. Όχι, γι' αυτό τη ρώτησα. Επειδή κατάλαβα ότι είναι αυτή η κοπέλα που είναι με ένα καλό παιδί και δεν θέλει, θέλει τον άλλο. Να την παίζει, ρε παιδί μου. Κατάλαβες. Να την παίζει, θα παιχτεί πολύ αυτό, να ξέρει. Το λέω να το ξέρει. Σταματήστε. Γιατί έχετε τέτοια μυαλά. Εννοώ να παίζει το. Καταλάβω. Να παίζει το. Το θέμα ποιο είναι, παιδιά. Ότι ναι, μεν η Πινελόπη είχε απόλυτο δίκιο που λέει τρία χρόνια τι να διεκδικήσει. Δεν είναι, είναι λάθος λέξη. Αλλά μετά η Κρυσταλλή είπε σωστά. Όχι, δεν μπορώ. Ότι είναι τέτοιο που δεν είναι. Δεν είναι λάθος. Ακριβώς χάνεται η διεκδίκηση. Δεν μπορεί να διεκδικήσει κάποιον που έχω όλη μέρα. Άρα, πάει. Εδώ όμως έρχεται και κουτάει η σχετική άσχετη έρευνα. Αυτό λέμε. Έρευνα, παιδιά. Πού είναι η έρευνα. Για γυρίστε όλες για σώστη. Για πάμε. Γρήγορα παρακαλώ. Πάλι το βλέπουμε και μπροστά. Πιο γρήγορα, κύριε Πρόεδρε. Ένα από τα πιο σημαντικά ζητήματα που απασχολούν τα ζευγάρια είναι το σεξ, αφού η ερωτική επιθυμία είναι το αλάτι και το πιπέρι για μια υγιή σχέση. Πού οφείλεται όμως η μείωση της ερωτικής διάθεσης? Στα διαφορετικά βιολογικά ρολόγια των συντρόφων, αλλά και στο λόγο για τον οποίο κάνει σεξ ένα ζευγάρι. Μάλιστα, η γυναικεία και ανδρική λίμπητο είναι τελείως ετεροχρονισμένες. Οι γυναίκες αισθάνονται μεγαλύτερη επιθυμία το βράδυ, ενώ οι άντρες το πρωί. Και επειδή οι γυναίκες αποφασίζουν για την ώρα του σεξ, πρόσφατη έρευνα έδειξε ότι πιο συχνά τα ζευγάρια συνευρίσκονται στις 9 το βράδυ περίπου και τα μεσάνυχτα. Αυτό που προτείνουν πάντως οι ειδικοί, να προσπαθούν να συναντώνται στο σπίτι κάποια στιγμή το απόγευμα ή νωρίς το πρωί. Λέει η Σοφία το ηθικό. 9 η ώρα, εκείνη την ώρα ξεκινάει η παράσταση. Δεν είμαστε εμείς εκεί, με άλλες το κάνουνε. Εγώ το έχω πει. Να είναι αυτή. Ποια δουλειά κάνει 9 η ώρα. Εγώ το έχω πει ότι ο Θεούλης έχει παίξει το πιο τρελό παιχνίδι με τις ηλικίες. Γιατί τα σεξουαλικά πικ των γυναικών με το σεξουαλικό πικ των αντρών είναι τελείως διαφορετικές δεκαετίες. Δηλαδή, που σημαίνει ότι οι γυναίκες. Πρέπει να είσαι με μικρότερο. Ακριβώς. Ακριβώς. Γιατί σε εμάς είναι μεγαλύτερο. Α, παιδιά, νάτο. Το λέτε το λόγο. Το είπε και Κουρτίδου. Επίσης, παιδιά, αυτό με τα ωράρια που λέει ότι η γυναίκα θέλει το βράδυ ενώ ο άντρας το πρωί, να το πούμε, παιδιά, ότι μας κουράζεται πάρα πολύ με αυτό. Εμένα μου αρέσει το πρωί πιο πολύ. Πω από κούραση. Καταρχάς δεν έχεις πλύνει δόντια. Η κατάσταση είναι τραγική. Ε. Ναι. Θες να πας να πληθείς, να κατουρίσεις και ο άλλος. Δεν θέλουμε. Το βράδυ έχω κάνει όλες τις δουλειές του σπιτιού. Είμαι κουρασμένη. Ναι. Οπότε εγώ δεν είμαι ούτε στο πρωί ούτε στο βράδυ. Παιδιά, είναι βιολογικό το θέμα σε αυτούς. Σε αυτούς λειτουργεί ανακλαστικά. Δεν χρειάζεται κάποιο ρεύμα. Ξυπνάνε το πρωί, είναι αυτό. Εμείς... Είναι μηχανικό. Αυτό, ναι, καταλαβαίνεις. Είναι ένα λίγο αγοράκι. Κάτι πιο βαρύ το βράδυ, ξυπνάνε μια ονείροξη, πάρτε σου. Είναι λίγο αγοράκι, ναι. Ίσως να έχεις λίγο πιο πολύ τεστοστερόνη. Έχω, σίγουρα. Κάνεις λέιζερ, έχεις πολλές τρίχες και πάλι. Όχι, δεν έχω. Για ξεκαθαρίσουμε λίγο να κάνουμε την Ελλάδα. Κοίτα, τίποτα. Ναι, ναι, ναι. Δεν έχω ποτέ. Είπε κάτι πολύ ωραίο στην έρευνα όμως, ότι εμείς οι γυναίκες αποφασίζουμε, παιδιά, τελικά για την ώρα. Δεν πάει να θέλετε το πρωί. Ναι, γιατί... Να το, πάρτε το. Ναι, η ώρα. Συγγνώμη, σου κάτσω εγώ τώρα. Άμα το θες, πάρτε την ώρα που σου το δίνουνε. Ξέρεις γιατί όμως αποφασίζουν οι γυναίκες? Γιατί μπορούμε να κάνουμε ψέματα πάντα. Κύριε, συγγνώμη, σας εύτοχο. Γι' αυτό δεν θέλουμε το πρωί. Λες τώρα, το πρωί τώρα που είναι ολόκληρη παράσταση. Δεν γίνεται. Για μου τύπου κάποιο σεξ είναι, oh my god, εκεί, ε. Ναι, ναι, ναι. Oh my god, ωραίο είναι, όχι, το κρύβεις, για καλό το είπα. Ένα. Βάλω τα υπέροχα σκουλαρίκια μου, διότι δεν χωράνε με τα ακουστικά. Είναι νομίζω. Ναι, ναι, ναι. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε σένα. Ποιος είσαι? Λέγομαι Μάκης, είμαι 35 χρονών. Γεια σου Μάκη, 35 χρονών. Τι μπορούμε να κάνουμε για σένα εμείς εδώ τα κορίτσια του The Booth? Έχω μπερδευτεί λίγο με την προσωπική μου ζωή. Να στο ξεμπερδέψω εγώ τώρα. Πες το. Έχω χωρίσει πρόσφατα, πριν περίπου 8-9 μήνες αγγίζουμε. Έχεις χωρίσει από σχέση ή από γάμο? Από γάμο. Έχω και δύο παιδάκια. Α, ωραία. Πόσα χρόνια ήσουν παντρεμένος? Παντρεμένος ήμουνα 9, σε σχέση 17. Α, ήσασταν πολλά χρόνια με τη γυναίκα σου. Ναι. Οκ, okay. Χωρίσατε καλά? Πάρα πολύ όμορφα. Τέλεια. Και ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι φέτος το καλοκαίρι, τώρα το καλοκαίρι, γνώρισα μια κοπέλα. Mm-hmm. Το έμαθε η πρώην γυναίκα μου, από όταν το έμαθε έχει αρχίσει και ξανά προσπαθεί να τα βρούμε. Εγώ περνάω καλά με την κοπέλα που είμαι. Ναι. Γενικά το καλοκαίρι έζησα μια περίεργη κατάσταση, γιατί τον Αύγουστο που ήμουν για διακοπές στο εξοχικό μου, το οποίο εκεί πέρα, εντάξει, γνωρίζω τον κόσμο γύρω γιατί έχουμε χρόνια, μια κυρία παντρεμένη 45 χρονών,
ασχέτως από την πρώην γυναίκα μου και την κοπέλα μου, βρεθήκαμε λίγο κοντά. Τώρα έχω γυρίσει εγώ Αθήνα με... Έχασες, μακή, περίμενε. Ναι, άλλη... θα έχω μπερδέψει. Ναι, άλλη κυρία είναι αυτή από τη σχέση που έχεις τώρα. Ναι, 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 ναι. Α, εσύ το ρίχνεις έξω μετά, ναι, το χωρισμό. Ό,τι δεν έτησα έφηβο, μου έχουν πέσει τώρα φέτος το καλοκαίρι. Εντάξει, λογικό είναι. Είπες είσαι πόσο χρονών, 35 και ήσουν 17 χρόνια με τη γυναίκα σου, από 18 χρονών ήσασταν μαζί. Ναι, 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 ναι. Εντάξει, πολύ λογικό, Μάκη μου, να έχεις αυτή τη συμπεριφορά και μια χαρά, ποσοστότατο. Ποιο είναι το θέμα, ναι, τώρα, ποιον θέλει, ποια θες από όλες αυτές. Κοίτα, σκέφτομαι, δηλαδή από τη μία σκέφτομαι την πρώην γυναίκα μου ότι τόσα χρόνια έχουμε δύο παιδιά, όλα αυτά. Μην το σκέφτεσαι έτσι. Ποια σου κάνει... Αυτό. Πιο πολύ, ναι. Κοιτάξτε, με την κοπέλα που, που έχω μπλέξει τώρα, το οποίο είναι 33 χρονών και εκείνη χωρισμένη με παιδιά. Ναι. Έτσι. Περνάω πάρα πολύ ωραία. Ναι, κοίταξε, στην ηλικία που είσαι, όχι τόσο ηλικιακά, αλλά τόσο ολοκληρωμένα, γιατί είσαι, έχεις ολοκληρώσει, ας πούμε, ως άνθρωπος, έχεις κάνει παιδιά, έχεις κάνει την οικογένεια, το έχεις κάνει όλο αυτό το πράγμα. Γνωρίζεις μέσα σου, υπάρχει μια αλήθεια που έχει να κάνει με την διατήρηση της οικογένειας. Αν αυτό είναι κάτι το οποίο σε αφορά και η γυναίκα σου είναι ένας άνθρωπος τον οποίο... με τον οποίο βλέπεις κι άλλο μέλλον, γιατί για να είσαι 17 χρόνια μαζί της και να έχεις κάνει και δύο παιδιά, σημαίνει, και από την ηλικία που ήσουν μέχρι σήμερα, σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός έχει μια ποιότητα που σου αρέσει, ενδεχομένως σου αρέσει πολύ και σαν γυναίκα. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο η γυναίκα σου έχει γυρίσει πίσω επειδή ζήλεψε, επειδή πραγματικά σε θέλει, αλλά εσένα σου κάνει κάτι αυτό. Προς το παρόν, μου αρέσει αυτό που περνάω γενικά με όλη αυτή την μπερδεμένη κατάσταση, να σου πω την αλήθεια. Οκ. Okay, οπότε, εγώ δεν θες να κάνω κάτι για σένα αυτή τη στιγμή. Ναι, δηλαδή δεν ξέρω όμως αν κάνω σωστά, ας πούμε, ή αν κοιτάξω το κεντάξ τη γυναίκα μου 17 χρόνια την αγαπάω. Έτσι, δεν μπορώ να πω την αγαπάω. Μάκη, δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Η ζωή είναι μικρή, τον έρωτα πρέπει να τον ζούμε ανάλογα με το πόσο ο καθένας από εμάς του δίνει σημαντικότητα. Ας πούμε, για μένα είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Δεν μπορώ να μην είμαι ερωτευμένη, θα πάθω κάτι. Κατάλαβες, θέλω να σου πω. Οι άλλοι άνθρωποι μένουν σε σχέσεις τέτοιες όλη τους τη ζωή και βαριούνται και δεν θέλουν και ξενοκοιτάνε. Και εμένα, ας πούμε, δεν με αφορά κάτι τέτοιο. Εγώ θα σου έλεγα ότι αφού περνάς καλά όπως είσαι και τα παιδιά σου δεν παραπονιούνται και όλοι είναι χαρούμενοι, μια χαρά, ρίξ' το έξω. Ευκαιρία είναι. Ναι, γιατί όχι. Καλά τα λέω. Σε φιλώ πολύ, σε αφήνω και τα λέμε εδώ με τα κορίτσια. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Θα ήθελα να δώσω και να περάσει μια μέρα από το πλατό πρώτο βραβείο κουτουρντίσματος. Πώς κουτουρντίσματος. Κουτουρντίσμα. Το ξέρετε. Το ξέρετε, η Νότη. Θα λέω, Τζαναμπέτης. Ο Τζαναμπέτης. Που λέει και στο χωριό μου. Ο γνωστός ο Τζαναμπέτης. Δεν του λέτε το κουτουρντάω. Είναι αυτό που τώρα λένετε. Που άφησε την άλλη και πήγε με την άλλη. Χτυπάει το κεφάλι στον τοίχο. Τάκ, τάκ, τάκ. Παντού να πάει. Κουτούρντισε. Εμείς το λέμε και για τα παιδιά. Είναι ο κουτουρντιάρης ο γνωστός. Ο Τζαναμπέτης. Ο Τζαναμπέτης. Τζαναμπέτης. Ο Τζαναβούτας. Κουτουρντί. Δεν ήξερε τι του γινότανε. Πολύ τον χάρηκα. Ο Κουτούρντις, ναι. Έχασα με τον λογαριασμό. Ήμουν μια άλλη 45. Μ' αρέσει πολύ που το ζω. Αυτό που λέει. Ποιο ήταν το ερώτημά του, δηλαδή. Κανένα, μωρέ. Ήθελε έτσι... Ήθελε μία επιβεβαίωση. Κανένα, με σένα ήθελε. Όχι με σένα. Λέει κανένα, λέει, απλά ήθελα να μιλήσει μαζί μου. Ήθελε να κουτουρντίζει και την Πινελόπη. Όχι, παιδιά, εγώ δεν μπορώ να με κουτουρντίσει κανένα. Βρε, δεν πάει με κουτουρντίσει. Είναι άλλο, έχετε καταλάβει αλλιώς το όρημα. Αυτός μόνος του. Λοιπόν, εμείς επειδή είμαστε αυτές που είμαστε, θα το χρησιμοποιούμε και έτσι, κορίτσια. Γιατί δεν κατάλαβα. Ναι, κουτουρντίζει. Να σου είναι έξαλλη βορή τώρα. Για κουτουρντίσει την έρευνα. Με αγερίξει λίγο κουτουρντιστή. Έτσι, μπράβο. Είδατε τώρα που σας αρέσει. Όπου τι θα πει η έρευνα τώρα για το κουτουρντίσμα. Δεν μπορεί. Δώσ' το. Πόσες φορές έχουμε δει σχέσεις ζευγαριών που επανασυνδέθηκαν? Σύμφωνα με σχετική έρευνα, το 50% των χωρισμένων θα έμπαινε στη διαδικασία της επανασύνδεσης. Ποια είναι εκείνα τα στοιχεία όμως που τους έκαναν να γυρίσουν? Η οικειότητα, η εξάρτηση που είχαν από το τέρι τους και όχι ο έρωτας και η αγάπη. Άλλοι πάλι πίστευαν ότι τα πράγματα θα φτιάξουν και ο σύντροφός τους θα αλλάξει προς το καλύτερο. Ένας ακόμη λόγος είναι η αβεβαιότητα για το μέλλον και η άμεση δημιουργία οικογένειας. Συμπερασματικά λοιπόν, σε μια σχέση μας κρατούν πολλά πράγματα πέρα από την ερωτική έλξη ή την αγάπη. Άντε από το χάμουρε. Αυτό είναι ρε οικειότητα. Είδατε με την οικειότητα, ορίστε. Μόνο το οικείο είναι. Ακριβώς. Εγώ το χάνει ψυχανάλυση, έχω δώσει πολλά λεφτά αυτό. Ποιο για την επανασύνδεση. Για την επανασύνδεση. Για την οικειότητα, ότι είναι πολύ τραγικό στοιχείο που ξαναγυρνάνε οι άνθρωποι επειδή νιώθουν το οικείο. Ούτε είναι νιάξιμο,
Τι είπες, το ίδιο πράγμα είναι. Και πράγμα φορές... είναι Bluetooth. Αυτό. Και ναι, πολλές ναι. φορές, παιδιά, και για τον ίδιο λόγο, μπορεί, ξέρω εγώ, να πάει μια κοπέλα με τον κολλητό του. Γιατί έχει αρχίσει μια κάποια οικειότητα, παιδιά. Σημειώστε το αυτό και θυμηθείτε το σωστά. Δεν χρειάζεται λέμε, αυτό που είπε δεν τώρα. Δεν μιλούμε για πάμε συνήθως, βλέπεις πώς είναι ο κουμπάρος που λένε τα κλασικά αυτά τα τετριμένα κουμπάρος. Κουμπάρα. Ναι. Έχουν αρχίσει κάποιοι άνθρωποι και έρχονται κοντά. Όπως είναι στη δουλειά. Δεν μιλούμε για το οικείο, μιλούμε για το οικείο. Το οικείο, δηλαδή λέμε ότι είναι οικείο σαν ναι, μοτίβο. Κάποιος μπορεί να επιλέγει. Όχι επειδή έχει οικειότητα μαζί του. Γιατί είναι συνηθισμένο σε αυτό. Είναι το μοτίβο ή το μουτίβο. Είναι το μουτίβο. Ναι, το μουτίδο. Αυτό το μουτίδο σχέσεων που υπάρχει είναι ένα αντίστοιχο. Είναι ξαδερφάκι του κουρτίδο. Είναι το κουρτίδο. Το κουρτίδο είναι κάτι άλλο. Ναι, το κουρτίδο ωραία, είναι λοιπόν, ένα λοιπόν, θα πάμε σε break εμείς τώρα σιγά-σιγά. Θέλω να πω. Και θέλω να πω ότι έχουμε καινούργια entries εδώ για διαγωνισμού. Τα δώσαμε όλα τα ATV, τα δώσαμε, τα σκούτερ τα δώσαμε, το αυτοκίνητο το μεγάλο το δώσαμε. Έγραψε ότι είμαι owner. Είσαι owner. Ναι, πρόσεξε με, έχεις και κάτι που θα χαρείς πάρα πολύ. Σαν πόντια νοικοκυρά, για να το καθαρίσεις. Ωραία, εγώ θα βάλω τα γυαλιά μου για να σας διαβάσω τι είναι αυτό ακριβώς, διότι δεν βλέπω αυτό είναι το σωστό. Και γνωστό λοιπόν. Είναι το απόλυτο Android Multimedia Tablet. Έχει ενσωματωμένη βάση που αυτό είναι βασικά το πιο φανταστικό που έχει. Είναι μια καινοτομία έτσι ιδανική για να απολαμβάνετε συνεχή ψυχαγωγία και ταυτόχρονα. Να έχετε τα χέρια σας ελεύθερα, να κάνετε ό,τι θέλετε. Οθόνη αφής, 4 γίγκα RAM, πάρα πολύ καλό όλο αυτό. Ηχεία φανταστικά. Λοιπόν, όλα αυτά στέλνετε μήνυμα ή καλείτε στο 14999 και ταυτόχρονα μπαίνετε στην κλήρωση για να κερδίσετε το Toyota iGo XCT αξίας 11.000 ευρώ. Πάμε σε break και επιστρέφουμε με τηλεφωνήματα και έρευνες και χαμό γενικά. Άλλο δεν μας είχες πει για τον Elvis. Για τον Black Velvet. Α, βέβαια. Η Μπούθενα παραπονιέται, να ξέρετε, λέει, εγώ σας το αφιέρωσα και εσείς λέτε τώρα για ποιον το έχει γράψει. Η Μπούθενα όταν θα αρχίσει να ακούγεται η φωνή στον αέρα, τότε θα της απαντάμε. Διαφορετικά πώς θα σου απαντήσουμε, γλυκιά μου γυναίκα. Δεν πειράζει, έτσι προς το παρόν. Blue Velvet νομίζω ότι είναι καθαρά για μένα σήμερα. Black. Black εσύ, Σοφία, δηλαδή. Το Blue Velvet είναι Blue ταινία. Velvet. Γι' αυτό το θυμάσαι. Πώς φαίνεται η συνεφή. Εγώ έχω να καταγγείλω την Κρυσταλλή ότι μας δίνει αμύγδαλα στο διαφημιστικό διάλειμμα για να βγαίνουμε μετά και να έχουμε στα δόντια μας εδώ πέρα τα αμυγδαλάκια. Σατανικό σχέδιο, για να μου πει στάσου αμύγδαλα. Και εννοείς στα δόντια σου. Γι' αυτό είμαστε όλες έτσι. Δεν τρώμε πίσω. Ναι. Δεν τρώμε κοκορέτσι. Να μάθετε. Δεν γελάμε. Φορές... Τώρα είναι αυτό. Είμαι συνέχεια έτσι, αλλά σπαρίζω εγώ. Και το τρώω. Και τώρα τρώω αυτές καλά να πάστε. Όπα, συνεχίζετε να καλείτε, Παναγία μου, εγώ θα πάω ξαναποχωρώ εγώ, ξαναποχωρώ. Δεν έχει αίσθηση, παιδιά. Θα μπω στο υπέροχο iGo που το δίνουμε εδώ δώρο, 14999, έτσι απλά. Τι γίνεται. Είσαι, χαλάω. Και θα σας δω από εδώ. Για πείτε, ήταν λοιπόν. Και πάλι απότομα θα έβριζα παρολίγο. Λοιπόν, 211-212-213-0. Επαναλαμβάνω. Κρυσταλία, πιες από το iGo. Πρέπει να προσέχεις την κατάστασή σου. Είναι η φωνή από επάνω που πρέπει να σε προστατεύσει και στήσει. Παιδιά, οριακά. Παιδιά, νόμιζα οριακά. Ψάρωσα την Μπούθενα και ξανά... και τη βγάλαμε... Συνεχίζεται και κάνετε πώς το πάτε. 2-1-3. Περιμένουμε τα τηλεφωνήματά σας στο σβάρο και έρχομαι σκέφτε να και πεθαίνει από τα αμύγδαλα. Στάσου αμύγδαλα, Σοφία. Και τον πάω, τον πάω. Και λέω έτσι τη γραμμή. Και είναι γιατρός αυτή. Παρακαλώ. Κοίτα μας τι θα θέλατε, πάντα εδώ για σας. Με κόψανε, κατάλαβες, δεν είναι τώρα, είναι το κανονικό. Καλό μου. Παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.
Ναι, με ακούτε. Ναι, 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 γεια σας. Πόσες γεια λένε σας. Όμως δεν μου είπατε. Είμαι η Δάφνη. Ναι, και πόσο χρόνο είσαι. 35. Για πες μου, Δάφνη μου. Λοιπόν, έχω ένα θέμα, ναι, το οποίο μπορεί να σας προβληματίσει λίγο. Να σας αλλάξει λίγο το εύθυμο κλίμα που έχετε εκεί. Αποκλείεται. Όλα μπορούμε το εύθυμο κλίμα να τα αντιμετωπίσουμε. Πες μας. Ωραία, ωραία. Έχω ένα θέμα στο ότι εκεί που έκανα προσπάθειες για τεκνοποίηση, mm-hmm, πλέον αποφάσισα ότι δεν θέλω παιδί, παρόλο που αγαπώ τα παιδιά. Και εγώ θα το είναι... χειροκροτήσω και αυτό. Δεν έχω, ναι, το μηχανημά μου, αλλά το χειροκροτώ. Και ασχολούμαι και με παιδιά φιλενάδων, ασχολούμαι πολύ δηλαδή με διάφορα τι έχει να κάνει, με παιδική λογοτεχνία και ό,τι έχει να κάνει με παιδί. Απλά έχω κάποια θέματα έτσι στο πώς διαχειρίζομαι την καθημερινότητά μου και είμαι πάρα πολύ αγχώδης. Mm-hmm. Που ενώ ξεκίνησα τη διαδικασία να κάνω μια προσπάθεια, γιατί δεν μπορώ να... είμαι παντρεμένη καταρχήν. Ναι. 4 χρόνια, με αρκετά χρόνια με το σύζυγό μου. Mm-hmm. Επειδή δεν μπορώ, είδα ότι δεν μπορώ με φυσικό τρόπο να συλλάβω, έκανα μία προσπάθεια με τεχνητό τρόπο, μήπως καταφέρω κάτι, αλλά κατάλαβα μέσα από αυτό ότι δεν μπορώ να το σηκώσω. Ακριβώς αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Πιστεύεις ότι μπήκες σε αυτή τη διαδικασία για να ευχαριστήσεις τον σύζυγό σου? Όχι, όχι, καμία σχέση. Ο σύζυγός μου είναι μαζί μου και ό,τι αποφασίσω εγώ. Α, okay. Είναι ο κοινωνικός περίεργος γενικότερα. Ναι. Αυτό ήθελα πιο πολύ να πω, ότι υπάρχει μια κοινωνική σύμβαση στην Ελλάδα τόσο έντονη. Έπεσα κι εγώ θύμα αυτής. Κάποια στιγμή δεν ήξερα τι ήθελα. Απλά και μόνο λόγω ηλικίας, λόγω των φιλενάδων μου που είναι έτσι. Από διάφορους παράγοντες, ναι, που ένιωθα μία πίεση. Ότι, οκ, okay, ας το ζήσω κι εγώ. Και κυρίως γιατί, δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι είχε εγκαθιδρυθεί μια νοοτροπία, έτσι, τώρα μιλάω για Ελλάδα, δεν ξέρω σε άλλες χώρες, ότι ο ρόλος της γυναίκας είναι σύμφυτος με της μητέρας. Ακριβώς. Δεν μπορεί να υπάρχει γυναίκα χωρίς να θέλει να κάνει παιδί, ενώ αγαπάει τα παιδιά. Τα τελευταία χρόνια υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες, οι οποίες ισχυρίζονται ότι θέλουν να επιλέξουν να ζουν τη ζωή τους ως γυναίκες και όχι ως μητέρες. Να πούμε ότι είναι δύσκολος ο δρόμος αυτός όμως. Είναι κατακριτέως. Αγάπη μου, όλα τα κοινωνικά πρότυπα είναι μια πολύ μεγάλη μάστιγα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεφύγουμε από αυτά τα οποία νιώθουμε ότι είμαστε κατασκευασμένοι για να κάνουμε, ενώ δεν είναι καθόλου έτσι. Ο καθένας μπορεί να επιλέξει τι είναι αυτό που θέλει να κάνει στη ζωή του, αρκεί να ξέρει τι είναι αυτό. Αυτό με τη μητρότητα είναι μια πάρα πολύ περίεργη συνθήκη, γιατί νιώθουμε ότι επειδή υπάρχει και ένας χρονικός περιορισμός, όσο περνάει η ηλικία, νιώθεις και λες, εγώ δεν θέλω αυτή τη στιγμή, αλλά μήπως αυτοί οι άνθρωποι έχουν δίκιο και τελικά όταν θελήσω δεν θα μπορώ. Αυτή είναι η μεγαλύτερη παγίδα. Δεν υπάρχει θέμα, σε δική μου περίπτωση δεν υπάρχει αυτό το θέμα, γιατί έχω σκεφτεί και για την υιοθεσία που δεν θα είχα πρόβλημα. Τέλεια. Αλλά ακόμα και γι' αυτό ήθελα να πω ότι ένας επιπλέον λόγος που τώρα πια είμαι πιο αποφασισμένη είναι στο ότι σκέφτομαι τυχόν επιβαρύνω το παιδί. Με το έντονο άγχος που εκδηλώνω, μην γίνω επιπροστατευτική, μην δημιουργήσω κάποια προβλήματα στο παιδί. Και πόσο μάλλον σε ένα παιδί που υιοθετείς που ήδη έχει κουβαλάει κάποια πρώτα τραύματα. Εντάξει, νομίζω ότι είσαι πολύ αυστηρή με τον εαυτό σου. Θα το συζητήσουμε εδώ και με τα κορίτσια που είναι μανούλες. Όλοι οι άνθρωποι, τι να πούμε τώρα, η γενικευμένη αγχώδη διαταραχή και γενικότερα οτιδήποτε έχει να κάνει με το άγχος είναι κάτι που αντιμετωπίζουν πάρα πολλοί άνθρωποι στις μέρες μας. Είναι πολύ όμορφο που το σκέφτεσαι. Εγώ θέλω να σταθώ σε αυτό που είπες, ότι αγαπώ πολύ τα παιδιά και επειδή τα αγαπώ, νιώθω ότι δεν θέλω να κάνω παιδί. Είναι σπουδαίο αυτό που είπες και θα το συζητήσουμε και με τα κορίτσια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακριβώς αυτό και εγώ. Να σε καλά, αγάπη. Λοιπόν, εμένα αυτό το θέμα με είχε απασχολήσει πάρα πάρα πολύ και θυμάμαι, δεν θα ξεχάσω μάλλον ποτέ ποια ήταν η πρώτη στιγμή που άρχισα να νιώθω αυτό το πράγμα και ασχολήθηκα τόσο έντονα και έχω γράψει και ένα άρθρο σχετικό. Ήμουνα σε ένα καμαρίνι με μία φίλη ηθοποιό, η οποία είναι κάποια χρόνια μεγαλύτερη από μένα, αλλά αρκετά ώστε να το έχει βιώσει πριν από μένα. Που θυμάμαι να μιλάει στο τηλέφωνο και να τις κάνουν συνέντευξη, παιδιά, και να τη ρωτάνε έντονα πότε θα κάνει παιδί, αν θα κάνει παιδί, αν θα παντρευτεί κτλ. Και την έβλεπα που μαράζωνε και μαζευόταν και μετά είχε και μια έκρηξη και τους λέει, μα είναι δυνατόν, μπορεί να μην μπορώ.
να κάνω παιδί. Λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω, ότι Δάφνη, ο κοινωνικός περίγυρος μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Εμείς επιλέγουμε να ακούμε πράγματα τα οποία μας ορίζουν την καθημερινότητά μας. Αν επιλέξεις να μην ακούς αυτά που σου λένε, δεν θα ορίζει την καθημερινότητά σου αυτό. Είναι πολύ σπουδαίο, όπως είπε η Σοφία, το γεγονός ότι έχεις καταλήξει ότι για σένα δεν είναι προτεραιότητα να γίνεις μητέρα. Παρόλο που αγαπάς τα παιδιά, δεν είναι αυτός ο ρόλος μιας γυναίκας απαραίτητα. Δεν είναι όλες οι γυναίκες φτιαγμένες για να γίνουν μαμάδες. Μπορεί ο ρόλος να είναι τελείως διαφορετικός. Να ταξιδέψεις τον κόσμο, να κάνεις χίλια δυο άλλα πράγματα. Θεωρώ ότι είναι πολύ, πολύ λάθος να μας επιβάλλουν με ερωτήσεις οι άνθρωποι το πότε και αν θα γίνουμε μαμάδες. Όμως ο κοινωνικός περίγυρος έχει δύο παγίδες, νομίζω. Το ένα είναι να θες να πέσεις θύμα των προτύπων που κυκλοφορούν της ηλικίας, του ότι πρέπει να γίνεις μαμά, ήρθε η ώρα, αυτό που είπε η Σόφη, όλα αυτά. Και το άλλο ποιο είναι, να βγάλεις λάθος συμπέρασμα ότι δεν είσαι για μαμά επειδή πιέζεις. Α, μπράβο. Εκεί. Υπάρχει βάσιμο ενδεχόμενο τώρα, Δάφνη, εσύ να θες να γίνεις μαμά και όλα αυτά να σε έχουν φέρει, ναι. Επειδή είσαι πολύ σκεπτόμενη και φάνηκε ότι είσαι σκεπτόμενη ότι σκέφτηκες συγκεκριμένο παιδί, μήπως το αγχώσω τόσο πολύ. Οπότε υπάρχουν τα μη σκεπτόμενα και τα πολύ σκεπτόμενα άτομα, τα δύο άκρα που λέτε ότι κάνουν 700 παιδιά χωρίς να έχουν να τα ταΐσουν. Άρα έχουμε οικογένεια. Χωρίς να σκέφτονται τα παιδιά αυτά σε τι περιβάλλον θα μεγαλώσουν. Και υπάρχει και ο άλλος, ο πολύ σκεπτόμενος που λέει πρέπει να έχει αυτό, εκείνο το άλλο και τελικά δεν ξέρω αν είμαι έτοιμη. Γιατί πιέστηκες πάλι αρνητικά από το. Κατάλαβες τι λέω. Δηλαδή χτύπησε μία φορά η κοινωνία πάνω σου, λες, οπ, ήρθε η ώρα μου. Το βιολογικό μου ρολόι έπρεπε να χτυπήσει. Μόλις δοκιμάζεις, λες, α, όχι, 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 δεν ήταν τελικά για μένα. Ναι. Έχω πιεστεί. Και να είναι λάθος και αυτό. Εγώ αυτό άκουσα στη φωνή της. Συγγνώμη. Ναι. Απλώς θέλω να πω, επειδή και εγώ ανήκω σε αυτή την κατηγορία. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις εάν όντως δεν θέλεις. Ναι. Εγώ είπα ακριβώς το ίδιο. Λέω και εγώ αγαπώ πάρα πολύ τα παιδιά και αυτός είναι και ο λόγος που νομίζω αυτή τη στιγμή τουλάχιστον ότι εγώ δεν θέλω να κάνω. Όταν κάνεις μια τέτοια δήλωση, γυναίκες σαν εμάς πάντα νιώθεις ότι έχει μια πολύ μεγάλη βαρύτητα. Ότι δεν πρέπει να την κάνεις γιατί αν κάποια στιγμή αλλάξεις γνώμη, αν κάποια στιγμή το παιδί σου δει αυτό, αν υπάρχει, δεν είναι όπως οποιοδήποτε άλλο θέμα. Και είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις εάν όντως δεν θέλεις και κατά πόσον είσαι επηρεασμένος από κοινωνικά πρότυπα. Λοιπόν, αυτό άκουσα στη φωνή της και επειδή και εγώ ήμουνα έτσι, δηλαδή εγώ ήθελα από πολύ μικρή να κάνω οικογένεια, μεγαλώνοντας δεν αισθανόμουν σίγουρη, δεν αισθανόμουν έτοιμη, φοβόμουν αυτό που λέει ότι κι εγώ είμαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ, έχω άγχος αρκετά, είμαι νευρική, δηλαδή στη συμπεριφορά μου, λέω τι θα περάσω, είμαι έτοιμη, μπορώ. Άρχισαν οι φίλες μου σιγά σιγά φτιάχνουν τη ζωή τους. Αγχώνει αυτό. Μετά έλεγα, όχι, δεν είμαι εγώ γι' αυτό. Πρόσεξε, δεν είμαι εγώ γι' αυτό. Πήρε πάρα πολύ καιρό ψυχοθεραπεία αυτό για να πω ότι κανένας γονιός δεν είναι. Δεν υπάρχει τέλειος γονιός. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Θα ετοιμάσω εμένα όσο καλύτερα μπορώ για να μπορώ να γίνω μαμά. Και το ήθελα πάρα. Το θέλω. Εγώ δεν ακούω σιγουριά στη φωνή της ότι δεν το θέλει. Ναι. Λέει, απλώς μπορεί και να υιοθετήσω. Αυτό νιώθω, ότι όντως υιοθετήσω. Να επισημάνω κάτι με αφορμή αυτό που λέει η Κρυσταλία. Βλέπετε ότι η φράση που χρησιμοποιούμε που λέω ότι δεν είναι ποτέ τυχαίες. Λέει, οι φίλες μου, έφυγαν οι φίλες μου να φτιάχνουν τη ζωή τους. Ναι. Λες και θεωρείτε ότι κάποιος άνθρωπος. Εγώ, παιδιά, μια χαρά είναι η ζωή μου φτιαγμένη. Είμαι 33, δεν έχω κάνει ένα παιδί και δεν πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι επηρεαζόμαστε ακριβώς πάρα πολύ. Εσύ δεν το είπες με αυτή τη χιλιά, όχι, αλλά καταλαβαίνεις πώς το έχουμε ότι ένας άνθρωπος μπορεί να επιλέξει. Να φτιάξει τη ζωή του με άλλον τρόπο. Και δεν σημαίνει ότι δεν είναι φτιαγμένη η ζωή μου με τα παιδιά. Και εγώ μια χαρά ήμουν με τον σύντροφο μου. Εξαιρετικά, δόξα τω Θεώ. Δεν είχε να κάνει αυτό. Να ρωτήσω κάτι πολύ κακό. Πολύ ανοιχτά, έτσι. Πραγματικά, σαν να είμαστε για καφέ. Μήπως. Δεν ξέρω, λέω. Είναι η φύση. Εμπεριέχει τη μητρότητα. Εμπεριέχουμε τη μήτρα. Ναι, ναι. Την ενδυνάμει γένα, έτσι, η οποία είναι άλλη από το σπέρμα. Είναι άλλο η υποδοχή, κατάλαβες. Ναι, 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 μήτρα, το τι θα υποδεχτεί ένα μήπως πλάσμα. Μήπως εμείς, λοιπόν, όλο αυτό το backup που έχουμε σωματικά, είμαστε έτοιμοι για να γεννήσουμε, όλες, τελικά είμαστε προγραμματισμένες γι' αυτό και από τη φύση και όλο το υπόλοιπο είναι η επιλογή μου, η κοινωνική. Ναι, Σοφία. Οπότε δικαίως έρχομαι σε μια σύγκρουση. Βέβαια, από τη φύση, σωματικά ναι. Γιατί είσαι σαν τη γη, όπως η γη που είναι προς το. Οπότε τώρα που λέει Σοφία, ναι, είναι έτοιμη να δεχτεί σπόρους και τα λοιπά. Θέλω, αλλά είναι η θέση της, αλλά ταυτόχρονα έχει ένα σώμα που είναι φτιαγμένο να. Δεν ξέρω πώς το πω, ρε.
Καλά το λες και βγάζει πολύ καλό νόημα. Έχει μια γενετική προδιάθεση να κάνει αυτό. Άρα μήπως έρχεσαι κόντρα όταν δεν θέλεις. Βέβαια έρχεται σε κόντρα. Γιατί πέρα από το πώς είναι φτιαγμένο ένα σώμα, υπάρχει η ψυχή μέσα σε αυτό το σώμα και το μυαλό που θέλει τέλος διαφορετικά πράγματα. Ας πούμε, εγώ βλέπω γυναίκες, πάρα πολλές γυναίκες που δεν κάνουν παιδί, έχουν πάρα πολλά ζώα. Τι σημαίνει εκεί πέρα. Αυτό το γνωστό που κοροϊδεύουν και λένε έχει ζώα γιατί δεν έχει παιδί. Είναι ένα απόθεμα τρυφερότητας. Ένα απόθεμα βιολογικής αγάπης, πιστεύω. Και ελπίζω να μην πάρει φωτιά το Twitter. Ένα απόθεμα τρομερής στοργής από. Να σου πω, έχουμε γάλα έτσι. Έχουμε αίμα. Έχουμε πράγματα που είναι διατεθειμένα, έχουν φτιαχτεί για να. Με προσφορά. Για να έχουμε ένα παιδί. Ναι. Αυτό κάπου πρέπει να δοθεί. Απλώς. Και δίνεται σε ένα πλάσμα που μοιάζει με το παιδί. Να σημειώσω και δηλαδή κάτι. Γιατί η γυναίκα δεν έχει πολλούς γκόμενους. Όμως έχει πολλά. Πλάσματα που έχουν ανάγκη από τρυφερότητα. Για να δούμε την έρευνα, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες. Όχι, θα πω το εξής, ότι μάνα μπορεί να είσαι όχι μόνο για παιδιά. Εγώ αισθάνομαι ότι είμαι μάνα για ανθρώπους, για φίλους μου, οι οποίοι μπορεί να είναι και μεγαλύτερη ηλικιακά από εμένα. Όλη αυτή η ιστορική που έχεις. Ακριβώς. Και επίσης, όπως και με τον σύντροφό σου, έτσι. Είναι, τέλος πάντων, τώρα είναι πολύ μεγάλη αυτή η κουβέντα. Πολύ μεγάλη, την έρευνα. Σίγουρα την ευκαιρία να το συζητήσουμε σίγουρα, πάρα πολλές φορές. Γιατί είναι, πολύ... είναι ένα θέμα πολύ ωραίο το συζητάμε εδώ. Τώρα, α πούμε, βρισκόμαστε εμείς στην ίδια ηλικία. Ναι. Και η Κρυσταλλία είναι. Και το έχουμε συζητήσει και εμείς. Ναι, ακριβώς. Και εγώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί είναι πράγματα που απασχολούν πάρα πολλούς ανθρώπους. Απλά λίγο για να πούμε στην κοπέλα. Να ξεκαθαρίσει λίγο μέσα στο κεφάλι τη. Μη επηρεαζόμενη από το κοινωνικό περίγυρο, τι είναι αυτό που θέλει εκείνη, και ας αφήσει τους άλλους να λένε ότι θέλουν και για την ηλικία της. Δηλαδή, χωρίς αυτή την πίεση, ας πούμε, να βρει την άκρη. Investigation. Investigation. Who did this? Investigation. Oh my God. Κάποιες γυναίκες έχουν αποφασίσει να γίνουν μητέρες και κάποιες πάλι όχι. Μια παλαιότερη έρευνα στον Καναδά κατέδειξε ότι μισές από τις γυναίκες που ήταν άτεκνες στα 40 τους το είχαν ήδη αποφασίσει από πολύ μικρή ηλικία. Απλώς δυσκολεύονταν να το ομολογήσουν στον εαυτό τους και στους άλλους, μάλιστα με αλωθεί την οικονομική κρίση. Στην Ελλάδα η ατεκνία είναι σαν το δάγκιο πυρετό, αφού όλοι σε ρωτούν πότε θα κάνεις παιδί. Με αποτέλεσμα να προσπαθείς μέχρι τελικής πτώσεως. Έτσι, οι εξωσωματικές, τα κατεψυγμένα οάρια, τα άλλη αναξιόπιστα σπερματοζωάρια που σου υπόσχονται οι τράπεζες σπέρματος, δεν σου αφήνουν περιθώριο να μην κάνεις αυτό που σου επιτάσσει η μητέρα φύση. Είναι απλά τα πράγματα. Παιδιά, πάντως να πω κάτι. Εμένα δεν με ρώτησε ποτέ κανείς. Οπότε θέλω να πω ότι και οι άλλοι μας ρωτάνε πολλές φορές πράγματα που μπορεί να μας απασχολούν και εμάς τους ίδιους. Σκεφτείτε το κι αυτό. Full. Εννοείται ότι συμβαίνει αυτό. Γράφει εδώ. Ναι, ακριβώς. Αν έχεις εσύ την αγωνία, όλος τον τυλαμβάνει. Είναι αυτό που λέμε, εγώ ότι προκαλούμε πράγματα. Ναι. Και στο εξωτερικό είναι και γενικά πιο εξοικειωμένοι με όλο αυτό που λέμε το child free. Υπάρχουν και κινήματα τα οποία υποστηρίζουν αυτό. Με τρελαίνει που τα ξέρεις όλα αυτά τα κινήματα, τα φανταστικά, τα καινούργια που εμείς που είμαστε μαμάδες δεν έχουμε χώρο να τα βρούμε. Πάμε, θα επιστρέψουμε μετά τις διαφημίσεις. Καλά, το είδατε αυτό το υπέροχο, δεν το είδατε. Θέλω να το ξαναδείτε. Τώρα αυτό εδώ πέρα δεν είναι γιόγκα, κατάλαβες. Εκεί που κουράζεσαι και λες πού να πας τώρα πιλάτες και γιόγκα. Παίρνεις αυτό, λες εγώ κάνω γιόγκα καθημερινά. Πόσες ώρες εδώ πέρα, να το έχουμε επιστοποιήσει. Το παίρνει λοιπόν αυτό και είναι υπέροχο. Εντυπωσιακή οθόνη αφή, δεν είναι απλή, είναι εντυπωσιακή. 4 GB RAM ενσωματωμένη βάση για 4 λειτουργίες dual hi-fi. Όχι απλό το μονό, το dual. Δηλαδή, πού έχει ξαναδεί. Πάρε και μαζί με αυτό θα μπει και στην κλήρωση για το υπέροχο το Toyota που θέλω να πω στον φίλο μου αυτόν τον κύριο. Δηλαδή, εμείς σας έχω πει. Όλη μου η οικογένεια, όχι μόνο εγώ. Ο πατέρας μου, η μάνα μου, εδώ πέρα, όπως λέμε και στο χωριό μου, θα σου το πω για να το δεις πώς είναι η σωστή προφορά αυτού του αυτοκινήτου, του Aygo. Είναι το σωστό. Bluetooth. Το οποίο πάρε το κινητικό σου. Το Toyota! Που λέει και στο χωριό μου. Πάρε το 14999 και θα κάνεις το Toyota το Aygo δικό σου! Επιστρέφουμε μετά το break. Δεν έχουν πάθος. Είναι αυτό μαζί με το χειροκρότημα το σωστό. Εγώ θέλω τον Μπάουκ να ακούω. Τον Μπάουκ θέλω, κάτσε να στον δώσω. Είναι τον Μπάουκ, με μη πει. Αύριο 3 ώρα θα είμαστε εδώ πέρα. Χασαμπασέρβικο, πάμε. Με ενθουσιασμό. Θα σκοτωθώ μέρα. Και να δώσω μια άχρηστη πληροφορία. Καγκούρι, γιατί λέγεται καγκούρι, ξέρετε. Έλα, πες το. Γιατί στο γήπεδο κάνανε, βάλε το του ΠΑΟΚ, βάλε αυτό. Πάμε. Λοιπόν, στο γήπεδο κάνανε, τριώνανε. Πάμε.
τούμπα έχει κρύο, καταλαβαίνω. Για ένα είναι δυνατό.